Η μουσική και χορευτική παράδοση της Μικράς Ασίας χαρακτηρίζεται από το έντονο στίγμα της ορθόδοξης χριστιανικής πίστης που διαπότησε τα ήθη των Ρωμιών, καθώς επίσης και από την εθνική και ιδιαίτερα χαρισματική κίνηση στα πολλά και διαφορετικά είδη χορών που διαθέτει αυτή η περιοχή της Ανατολής. Οι Μικρασιάτες, όπως και όλοι οι Έλληνες, σε κάθε κοινωνική συγκέντρωση, δημόσια, οικογενειακή ή φιλική, τραγουδούσαν και χόρευαν. Οργανώνονταν γλέντια στους αναβόνες, τους γάμους, στα βαπτίσια, στις ονομαστικές εορτές, όταν ξεκινεύονταν κάποιος συγγενής ή φίλος. Ακόμη, σπουδαία γλέντια γίνονταν στη μνήμη του τοπικού πολιούχου, όπως με τα καλό και σήμερα εδώ, όταν γιόρταζε ο κεντρικός ναός του χωριού. Τότε οι προετοιμασίες γίνονταν με τρόπο επίσημο, καθώς εκτός από την τιμή στον προστάτη Άγιο, όλη αυτή η διαδικασία για την προετοιμασία συντελούσε τη διατήρηση και την διαφοροποίηση των Μικρασιατών από το μουσουλμανικό στοιχείο. Οι χοροί και τα τραγούδια τους διακρίνονται σε δύο γενικές κατηγορίες. Σε θρησκευτικούς χορούς και χορούς του γλεντιού. Ενδεικτικά μπορούμε να αναφέρουμε στους θρησκευτικούς χορούς τον χορό του Αγίου Βασιλείου, του Ες Βασίλη, του Άι Σάβα, του Αντίπασχα, Χατζιπασλάρ κλπ. Σήμερα θα σας παρουσιάσω μερικούς χορούς. Είναι ο χορός του Αγίου Βασιλείου, του Ες Βασίλη και Αντίπασχα. Επειδή σήμερα έχουμε και Αντίπασχα, γι' αυτό θα δείτε ότι οι χορευτές κρατούν στα χέρια τους και λαμπάδες με το Άγιο Φως. Κανελόριζα, αντιχριστός χορός, χορός των κουταλιών, άταρης, επίσης αντιχριστή χορή, για τελειώσω με έναν μελιώτικο συρτό. Στο τραγούδι θα ακούσετε μια γνωστή φωνή, τη φωνή της Δόμνας Σαμίου, που δυστυχώς εδώ και λίγους μήνες δεν υπάρχει πια αυτή η μεγάλη ερμηνεύτρια της ελληνικής μας παράδοσης. Με αυτή τη μεγάλη ερμηνεύτρια είχαμε τη χαρά και την τιμή από τις αρχές του 80 να έχουμε μια καλή γνωριμία. Ήταν και αυτή η οποία μας έβαλε και στο νόημα των μικρασιατικών χωρών, τους οποίους αγαπάμε και τους οποίους έχουμε συμπεριλάβει στο ρεπερτόριό μας. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.
της, πούντα της μιλιάς, πούντα της, πούντα της μιλιάς. Πούντα της μιλιάς, καμήλα φορτωμένη. Τ' άκουσα, τ' άκουσα κι εγώ, τ' άκουσα, τ' άκουσα κι εγώ.